Απλά να λέγονται και αλήθειες. Με την προπαγάνδα θα σημειώσω εδώ. Το Ναγκόρνο Καραμπάχ ανήκει στην Αρμενία. Και ανήκε Είμαστε πάντα τα στην κομμενάρια Αρμενία. ενός λαού που εξοντώθηκε το 1915. Δεν θα επιτρέψουμε ποτέ ξανά να συμβούν τα ίδια γεγονότα. Έτσι Και ακριβώς. ένα λεπτό. Έτσι Και ακριβώς. εδώ η αρμενική νεολαία, όποτε χρειαστεί θα είναι παρόν στο στρατό της Αρμενίας για να διασφαλίσουμε την ακεραιότητα της Αρμενίας και των εδαφών μας. Ένα λεπτό. Το ίδιο ισχύει και αδέρφια μου Έλληνες. Το ίδιο ισχύει και όπως είναι το ψευτοκράτος της Κύπρου. Η ψευτοπροπαγάνδα των Σκοπίων για την Μακεδονία. Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω η Αρμενία και ζήτω η Μακεδονία μας. Η προπαγάνδα του δεν θα περάσει ποτέ. Ποτέ. Γιατί τη φορά δεν θα μας σταματήσει κανείς. Θα φτάσουμε μέχρι το Πασού, να το ξέρετε αυτό. Έτσι ακριβώς. Θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Όπως θα σταμάτησε η Ρωσία, αυτή τη στιγμή δεν θα μας σταματήσει κανένα. Αυτό να το ξέρετε. Πριν την ύπαρξη του Αζερβαϊτζάν ήταν Αρμενία πάντα εκεί πέρα. Και αν θέλει επιτέλους, ένα λεπτό. Κύριε Γλαβίνη, συγγνώμη, κύριε Γλαβίνη, με όλο το σεβασμό, να λέγονται αλήθειες, όχι να μας παρουσιάζουν και με τους Τούρκους. Όχι να μας παρουσιάζουν και με τους Τούρκους. Όλοι ασχολούνται να γνωρίζουν τα ίσχυ που έχουν πράξει. Τι Που έχουν πράξει, κύριε Γλαβάνη. Ντροπή σας. Να λέτε ότι όλες οι άλλοι ιστορία των Αζέρων των Ελλήνων. Και τα ίσχυ που έχετε κάνει. Και τα λέμε, είμαστε παρόν εδώ πέρα. Όλη η νεολαία, όποτε χρειαστεί να διασφαλίσουμε την ακεραιότητα των εδάφων μας. Αυτό να το ξέρετε. Και της ιστορίας. Πού έγινε, τι που έγινε. Αυτό να το ξέρετε όλοι. Υπάρχει και η συνάντηση, όπως και η Κύπρος θα ελευθερωθεί, όπως και η Κωνσταντινούπολη μας περιμένει, κύριε Ματζούφα. Τελείωσε. Να μας παρουσιάζουν και με τους, να παρομοιάζουν με τους Τούρκους. Δεν ντρέπονται. Να μας πει και από πού έχει γράψει το βιβλίο του, από ποιες πηγές προέρχονται. Από τις Αζερικές. Αυτό που κάνετε, παιδιά, δεν είναι σωστό. Αυτό που κάνει αυτός δεν είναι σωστό. Αυτό που κάνει αυτός δεν είναι σωστό. Που κάνει προπαγάνδα εκεί. Όπως σας είπε ο κύριος Γλαβίνης, έγινε μια αντίστοιχη εκδήλωση και παρουσιάστηκαν άλλες απόψεις. Σεβασμό. Δεν είναι Σεβασμός υπάρχει, αλλά να μην αλλοιώνεται η αλήθεια. Αν το διαβάσετε, Να μην αλλοιώνεται η αλήθεια. αν κάνετε τον κόπο και το διαβάσετε, θα Δεν χρειάζεται. δείτε ισορροπημένο βιβλίο. Εσείς πρέπει να κάνετε κόπο να διαβάσετε και άλλα πράγματα. Και προσπαθεί να αξιοποιήσει τις πηγές. Ποιες πηγές από το Πιστεύω ότι Αζερβαϊτζάν. αυτό συμβάλλει σε ένα διάλογο. Τέλεια. Ας τελειώσει και μιλάμε. Εδώ, Διάλογο Ας τελειώσει και μιλάμε.